Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα κονταροψάλιδο μπαταρίας από την εταιρεία Volpi, το μοντέλο KV201. Όσο αφορά τα κονταροψάλιδα, η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα δεν είναι πάρα πολύ δεδομένα, αλλά πραγματικά εάν κάποιος τα δοκιμάσει, ειδικά εάν έχει μια δεντροκαλλιέργεια όπου πρέπει να γίνουν κοπές σε μεγάλο ύψος, πραγματικά μπορεί να κάνει την εργασία του πολύ πιο γρήγορα και ξεκούραστα. Ξεκούραστα γιατί έχουν πάρα πολύ χαμηλό βάρος και μάλιστα μπορούμε να το χειριστούμε και με ένα χέρι, καθώς στο μπροστινό μέρος υπάρχει μόνο το κοπτικό μέρος του κονταροψάλιδου, δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο μοτέρ, οπότε είναι πάρα πολύ χαμηλό το βάρος του στο μπροστινό μέρος, άρα δεν μας κουράζει, και στο πίσω μέρος έχουμε το μοτέρ του κονταροψάλιδου με την μπαταρία. Εδώ να τονίσω ότι η εταιρεία Volpi διαθέτει τρία διαφορετικά μοντέλα όσο αφορά τα κονταροψάλιδά της, όπου διαφοροποιούνται μεταξύ τους ανάλογα το μήκος που έχουν. Οπότε πάμε να δούμε τα τρία μοντέλα. Θα ξεκινήσω πρώτα με το πιο μικρό μοντέλο όσο αφορά το μήκος, όπου είναι το κονταροψάλιδο Volpi KV81, όπου έχει 80 εκατοστά μήκος και το βάρος του είναι 1 κιλό και 800 γραμμάρια με την μπαταρία τοποθετημένη πάνω στο κονταροψάλιδο. Μετά περνάμε στο κονταροψάλιδο Volpi KV151, όπου έχει μήκος 150 εκατοστά και το βάρος του με την μπαταρία είναι στα 2 κιλά και 100 γραμμάρια. Και μετά περνάμε και στο πιο μεγάλο μοντέλο, όπου είναι και το κονταροψάλιδο που παρουσιάζω σήμερα και είναι το Volpi KV201 με μήκος 200 εκατοστά, 2 μέτρα δηλαδή, και το βάρος του είναι 2 κιλά και 300 γραμμάρια με την μπαταρία τοποθετημένη πάνω σε αυτό. Έχοντας δει και τα τρία μοντέλα που διαθέτει η εταιρεία Volpi, ουσιαστικά η διαφοροποίησή τους έχει να κάνει μόνο με το μήκος της σωλήνας που χρησιμοποιούν. Οπότε, ανάλογα το είδος καλλιέργειας που έχετε και το πόσο ψηλά θέλει να κάνετε κάποιες σκοπές, θα επιλέξετε το ανάλογο κονταροψάλιδο με το ανάλογο μήκος. Τώρα, όσο αφορά την ισχύ του μοτέρ που χρησιμοποιεί, καθώς είναι brushless, είναι στα 225W, και εδώ να τονίσω ότι μην ενθουσιάζεστε με κάποια οικονομικά εργαλεία μπαταρίας, όπου αναφέρουν πολύ μεγάλη τιμή όσο αφορά την ισχύ του μοτέρ. Εδώ έχουμε ένα μοτέρ πραγματικά στα 225W και είναι πάρα πολύ δυνατό, όπως θα δούμε και στην πράξη. Έρχεται στην αρχή του συσκευασία επίσης με δύο μπαταρίες που είναι στα 21,6V, 4 αμπερόρια χωρητικότητα. Έρχεται με ένα τριπλό φορτιστή για να μπορούμε να φορτίζουμε 3 μπαταρίες ταυτόχρονα, και όλα αυτά μέσα σε ένα πολύ πρακτικό τσαντάκι μέσης, όπου μπορούμε ουσιαστικά να τα έχουμε πάντα μαζί μας στις μπαταρίες και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Έχει 38 χιλιοστά μέγιστη διάμετρο κοπής και πραγματικά ό,τι ξύλο βάλουμε ενδιάμεσα στο κοπτικό μέρος, στις λεπίδες δηλαδή, το κόβει πάρα πολύ άνετα. Οπότε, μιας και είμαστε ήδη σε έναν ελαιόνα, να περάσουμε να κάνουμε και το πρακτικό μέρος του βίντεο και να καταγράψουμε την ισχύ του κονταροψάλιδου που σας παρουσιάζω. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος, όπου πραγματικά είδαμε ένα πάρα πολύ δυνατό κονταροψάλιδο. Πολύ ποιοτικό, πολύ θα έλεγα στιβαρή κατασκευή, πολύ χαμηλό βάρος και αυτό φαίνεται στην πολύ ωραία χρήση. Τώρα, όσο αφορά τις σκοπές του, πραγματικά ήταν πάρα πολύ αποδοτικό. Και αυτό σίγουρα οφείλεται και στον σχεδιασμό του μπροστινού κοπτικού μέρους, καθώς το κάτω μέρος εδώ βλέπουμε ότι έχει μια ελαφριά κοιλιά, οπότε έρχεται το ξύλο, το κλαδί που πάμε να κόψουμε και θηλυκώνει εκεί και έτσι κατεβαίνοντας η λάμα, η κοφτερή από το πάνω μέρος μπορεί και κάνει πάρα πολύ άνετα την κοπή. Καθώς στα ψαλίδια χειρός όπου δεν υπάρχει αυτή η κοιλιά, να το πω έτσι απλά, στο κάτω μέρος, πολλές φορές παρατηρείτε ότι όπως πάμε να κάνουμε την κοπή να γλιστράει το ψαλίδι προς τα πίσω. Ενώ εδώ δεν συμβαίνει αυτό και έτσι ουσιαστικά γίνεται ακόμα πιο αποδοτικό το συγκεκριμένο κονταροψάλιδο. Εδώ να θυμίσω ότι έρχεται στην αρχή του συσκευασία με 2 μπαταρίες στα 4 αμπερόρια χωρητικότητα και θεωρώ ότι 2 μπαταρίες μπορεί να μας καλύψουν στο κλάδεμα μιας δεντροκαλλιέργειας. Τώρα φυσικά για να είμαστε πολύ πιο άνετοι θα μπορούσαμε να έχουμε και μια τρίτη μπαταρία, αλλά με 2 μπαταρίες προσωπικά εμένα με κάλυψε να κάνω το κλάδεμα στην δεντροκαλλιέργειά μου, δηλαδή μία μέρα στο χωράφι. Φυσικά μην ξεχνάμε ότι είδαμε και την μπαταρία πλάτης της εταιρείας Volpi, όπου εκεί πραγματικά η αυτονομία ξεφεύγει. Σίγουρα πάρα πολλές μέρες όσο αφορά τη χρήση του κονταροψάλιδου, γιατί γενικά τα ψαλίδια μπαταρίας, λόγω ότι ο μηχανισμός που χρησιμοποιούν δεν έχει μεγάλη καταπώνηση, άρα δεν καταναλώνουν πολύ ενέργεια, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αυτονομία γενικά τα ψαλίδια μπαταρίας σε σύγκριση με κάποιο αλυσοπρίωνο μπαταρίας. Και σε αυτό το σημείο ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει το κονταροψάλιδο μπαταρίας που σας παρουσίασα, αλλά θα αναφέρω και τιμές και για τα υπόλοιπα κονταροψάλιδα της εταιρείας Volpi, όπου ήδη έχω αναφέρει. Εδώ τώρα έχουμε ένα κονταροψάλιδο της εταιρείας Volpi, το μοντέλο KV201, όπου έχει μήκος 2 μέτρα. Έρχεται στην αρχή του συσκευασία με 2 μπαταρίες στα 21,6 βολτ με 4 αμπερόρια χωρητικότητα, έναν τριπλό φορτιστή και θα το βρούμε στην τιμή των 499 ευρώ. Όσο αφορά τα 2 μικρότερα κονταροψάλιδα της εταιρείας Volpi, όπου είναι το μοντέλο KV81 με 80 εκατοστά μήκος, η τιμή του είναι στα 469 ευρώ. Και το μοντέλο Volpi KV151, όπου έχει μήκος 150 εκατοστά, δηλαδή 1,5 μέτρο, θα το βρούμε στην τιμή των 479 ευρώ. Και φυσικά οι τιμές που ανέφερα είναι πάντα μαζί με 2 μπαταρίες και έναν τριπλό φορτιστή. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, ως παρουσίασα ένα κονταροψάλιδο μπαταρίας της εταιρείας Volpi, όπου προσωπικά θεωρώ ότι απευθύνεται σε κάποιους επαγγελματίες ή κάποιον που έχει μια δεντροκαλλιέργεια ή ακόμα και κυπουρό, όπου θέλει να κάνει κάποιες σκοπές σε μεγάλο ύψος, στοχεύοντας κυρίως στην ποιότητα κατασκευής, στην απόδοση και γενικά στην ευχρηστία, θα έλεγα, του συγκεκριμένου εργαλείου, καθώς μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πραγματικά κοπές σε πολύ δύσκολα σημεία εντός της κόμης ενός δέντρου. Τώρα, για κάποιον που έχει ήδη μπαταρίες από άλλο εργαλείο της εταιρείας Volpi, μπορεί να αγοράσει και άλλα εργαλεία solo, δηλαδή χωρίς μπαταρίες και φορτιστή, σε πολύ χαμηλότερη τιμή και να φτιάξει ένα στόλο από κλαδευτικά εργαλεία ή οτιδήποτε άλλα εργαλεία της εταιρείας Volpi, στοχεύοντας στην ποιότητα κατασκευής, όπως έχουμε πει, και στην απόδοσή τους. Τώρα, εάν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούριο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!